Γκόικο, καλώς ήρθες στο ΠΑΟΚ. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς βίωσες όλο αυτό το διάστημα των προηγούμενων ημερών, διότι η απόκτησή σου έγινε ένα mini serial. Πριν σφέγγω για να πόζραν σε όδε ο κλουμπ, που σας με δόξηκαν να έβολη μόγουτσι νάτσιν. Έστε bilo je to, bilo još ponuda, mnogo sam razmišljao, sam se ipak odlučio za ΠΑΟΚ, jer mislim da je to najbolje za mene. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να επιλέξεις την πρόταση του ΠΑΟΚ έναντι των άλλων προτάσεων που είχες? Μίσλιν ζάιστα δα είναι ολίτσαν κλουμ, δα σου να βελικόμ νεβό υγρα ευρωπαϊκού τεκμίτσε και μίσλιν δα είμαι ουσιάνι να βιάτσι. Αγωνίζει σε μια θέση στη μεσαία γραμμή όπου ο ΠΑΟΚ έχει πολλούς και έμπειρους ποδοσφαιριστές όπως ο Τζιόλης, ο Κάτσε, ο Μαντούρο, ο Σάμπο που επίσης αποκτήθηκε τώρα. Το γεγονός αυτό σου δίνει κίνητρο να αποδείξεις την αξία σου ή σου προσθέτει μεγαλύτερο άγχος? Πάντα, το είδα είστε ευελκύσκρο ακόμα με καριέρι. Παμίσλη μου πράγματα τη ποβερένια ο Λούδη, ο σπορτσκο διρέκτορα ή τρένερα ή σβίκ Λούδη, ο κλούμπου. Наравно, моје желје су да што више играм и да напредујем из дана у дан и jednog dana, ako Bog da, da odejem negdje dalje. Ποιοι είναι οι προσωπικοί στόχοι που θέτεις σε αυτήν την πρώτη έξοδο από την πατρίδα σου για να αγωνιστείς στην Ελλάδα? Pa, znam da se radi o zaista dobrim igračima, ali to me to motivuje da što više radim, da budem što bolji. Τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις στον κόσμο που έσπευσε να σε καλωσορίσει με τα μηνύματά του στο ίντερνετ? Pa, ovim putem pozdravio sve fanove ovoga kluba, jer smatram da su zaista veoma dobri. I nadam se da ćemo ostvariti što bolje rezultate.